Αξιότιμα μέλη του Ιδρύματος Λοχαγού Φανουράκη, αγαπητοί μελλοντικοί υπότροφοι, ονομάζομαι Ζιμπερλής Αλέξανδρος και κατά το διάστημα 2022 με 2023 είχα την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να λάβω την υποτροφία από το Ίδρυμα Λοχαγού Φανουράκη. Μία υποτροφία η οποία για μένα λειτουργήσε σαν μια χρυσή ευκαιρία στο να κάνω τα όνειρά μου πραγματικότητα. Και φυσικά το όνειρό μου τότε ήταν να γίνω αποδεκτός στο Πανεπιστήμιο της Ολλανδίας. Εφόσον λοιπόν έγινα δεκτός στο Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ, παρακολούθησα με επιτυχία το πρόγραμμα διοίκησης ανθρωπίνου δυναμικού. Εκεί θεωρώ ότι έμαθα πολλά πράγματα σχετικά με τα στυλ ηγεσίας, με την ανθρώπινη συμπεριφορά, με τις οργανωσιακές δεξιότητες και γενικότερα ο τρόπος με τον οποίο κάναμε τα project, τις συνεργασίες και όλα τα deadlines ήταν κάτι που με βοήθησε πάρα πολύ μελλοντικά, αφού πλέον ζω και εργάζομαι στην Ολλανδία, κάνω το επάγγελμα που με χαροποιεί, γιατί θεωρώ ότι έλαβα πολύ σημαντικές γνώσεις από το πανεπιστήμιο και γενικά το εκπαιδευτικό σύστημα ταυτίζεται πολύ με το σύστημα εργασίας. Και γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Ίδρυμα Λοχαγού Φανουράκη, φυσικά τον πρόεδρο του Ιδρύματος, τα διοικητικά μέλη, τη γραμματεία και γενικότερα όλους τους ανθρώπους που εργάζονται για το Ίδρυμα. Το έργο σας είναι πολύτιμο.